Μιχάλης Κεσετζής, πώς βλέπετε την τουριστική κίνηση φέτος στην Πάτμο? Η τουριστική κίνηση φέτος είναι σχετικά μειωμένη. Εγώ είμαι 35 χρόνια επαγγελματίας και δουλεύω και τα 35 χρόνια του τουρισμού με το αντικείμενο κοσμήματα, τουριστικά, τέτοια πράγματα. Αποτέλεσμα είναι η πρώτη χρονιά φέτος που υπάρχει τόσο μεγάλη μείωση γενικά, δηλαδή σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στην Πάτμο ειδικά είναι το κάτι άλλο. Δηλαδή μια πτώση απίστευτη. Παρότι ήταν μια χρονιά που περιμέναμε περισσότερο κόσμο, μας είχαν πει ότι και πράγματι μπορεί να έχουν έρθει περισσότεροι Ρώσοι, να έχουν άλλες εθνικότητες, να έχουν έρθει περισσότεροι, η Πάτμος έχει πολύ λιγότερο κόσμο. Πού οφείλεται κατά τη γνώμη σας αυτή η μείωση? Καθαρά στο θέμα της επικοινωνίας. Δηλαδή δεν υπάρχει πρόσβαση στο νησί, δεν υπάρχουν τρόποι πρόσβασης. Οι τρόποι πρόσβασης είναι δύσκολοι και ακριβοί. Και ακριβοί και δύσκολοι. Αποτέλεσμα, ενώ υπάρχει κοινό που αγαπάει την Πάτμο, γιατί η Πάτμος έχει φοβερά προσόντα, είναι προορισμός ο οποίος είναι προστατευόμενος από την UNESCO. Και μάλιστα όχι μόνο, είναι τριπλός προορισμός, δηλαδή είναι και η Αποκάλυψη και το μοναστήρι και η Μονή και ο οικισμός της χώρας είναι προστατευόμενο. Δηλαδή από τα 800-900 μνημεία που υπάρχουν στον κόσμο, τα οποία, εκ των οποίων τα 200 είναι αρχιτεκτονικά μνημεία της UNESCO και άλλα άλλα είναι φυσικής ομορφιάς, που έχει και φυσική ομορφιά υπάρχει σε μάση περιπτώσει και η μορφολογία του λαού και το νησί, αλλά μέσα στα 200 αυτά μνημεία, όπως είναι η Δελφή, όπως είναι ο Παρθενώνας, όπως είναι η παλιά πόλη της Ρόδου, όπως είναι η παλιά πόλη της Κέρκυρας, όπως είναι η Ολυμπία, όπως είναι όλα τα αρχιτεκτονικά μνημεία που βρίσκονται στον κόσμο, είναι περίπου 200 που προστατεύονται από την UNESCO. Και ένα από αυτά είναι η Πάτμος. Μόνο θέμα συγκοινωνίας θα εντοπίζατε ή και συνολική ευθύνη των τοπικών παραγόντων? Κοιτάξτε, οι τοπικοί παράγοντες τώρα, η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσαν να κάνουν πιο πολύ κάτι παραπάνω. Αλλά εδώ η κεντρική διοίκηση, η νομαρχία, η περιφέρεια, το Υπουργείο φέρουν το μεγάλο μέρος της ευθύνης. Δεν μπορούμε να ζητήσουμε τώρα ευθύνες από τον κάθε έναν ο οποίος ήταν δήμαρχος για κάποια χρόνια και πήγαινε στο κάθε Υπουργείο και πήγαινε ο Γενικός Γραμματέας και του έλεγε ναι, θα στο κάνω και μετά το έριχνε στις καλέντες το θέμα. Δεν γίνεται. Ναι, αλλά εμείς έχουμε το πρόβλημα ότι δεν έχουμε σύνδεση με τα νησιά εκείνα τα οποία έχουν και αεροδρόμιο, τα οποία θα μπορούσαν να εξυπηρετήσουν. Αυτό πράγματι θα έπρεπε να το έχουμε εντοπίσει εδώ και πολύ καιρό. Θα έπρεπε εδώ και πολλά χρόνια η Πάτμος να έχει βρει τρόπο να συνδεθεί με τα κοντινά αεροδρόμια, όπως είναι τη Σάμου που είναι διεθνές αεροδρόμιο, τη Λέρου που είναι εντάξει πιο μικρό και τη ΚΟ. Οπότε να μπορεί τουλάχιστον με καθημερινή συγκοινωνία, τύπου λεωφορείο δηλαδή, μπρος πίσω κάθε μέρα, να είναι συνδεδεμένη ακόμα και το χειμώνα. Ούτως ώστε όλοι αυτοί οι οποίοι πραγματικά θέλουν να έρθουν στην Πάτμο, γιατί είναι πάρα πολλοί, δηλαδή η Πάτμος κανονικά δεν θα έπρεπε να έχει κανένα απολύτως πρόβλημα, έπρεπε να είναι δηλαδή ένα μέρος που από κάθε πλευρά να μην έχει το παραμικρό πρόβλημα. Εκτός... Και όχι κάτι και να αντιμετωπίσουν αυτή τη στιγμή πρόβλημα επιβίωσης, δηλαδή να μην έχουν χρήματα, ας πούμε, γιατί αν δεν δουλέψουν το καλοκαίρι, να μην έχουν να περάσουν το χειμώνα τους, τι θα κάνουν, δηλαδή πώς θα γίνει. Δεν είναι μόνο οι επιχειρήσεις, είναι και κάτι. Εκτός από τον εσωτερικό τουρισμό υπάρχει και το πρόβλημα τα κρουαζερόπλοια. Η μείωσή τους είναι αισθητά περιορισμένη, έτσι. Τα κρουαζερόπλοια είναι τώρα πολλοί παράγοντες. Ένας παράγοντας ο οποίος είναι πολύ σοβαρός και θα μπορούσε να εξαρτηθεί από εμάς θα ήταν να έχουμε φροντίσει να έχουμε μικρότερο κόστος προσέγγισης. Δηλαδή το λιμενικό ταμείο Πάτμου να είχε περιορισμένα λιμενικά τέλη, οι λεμβούχοι να μπορούσαν τουλάχιστον να κάνουν μια έκπτωση όπως κάνουν όλοι οι άλλοι, κάνουν έκπτωση οι ιδιοκτήτες στα ενίκια. Κάνουν έκπτωση οι άλλοι στα εστιατόρια. Κάνουν όλοι έκπτωση. Κάπως πρέπει να βοηθηθεί το θέμα του κόστους προσέγγισης και το κόστος αναεπιβάτη
στο Κουραζιερόπλαιο, ώστε να μπορεί να έρχεται το Κουραζιερόπλαιο πλέον στην Πάτρα. Δεν είναι δηλαδή πια τακτική ότι εγώ επειδή με έχουν ανάγκη θα εκβιάζω και θα παίρνω όσο γιατί έτσι πρέπει να παίρνω. Υπάρχει φόβος ότι η επόμενη χρονιά θα είναι χειρότερη, συμμερίζεστε αυτή την άποψη? Ναι, ναι, σίγουρα θα είναι. Σίγουρα θα είναι. Είναι δηλαδή μαθηματικά βέβαιο ότι η επόμενη χρονιά, εάν δεν γίνει κάποιο θαύμα, δηλαδή κάποιο έργο μακράς πνοής, το οποίο μπορεί βέβαια να μην λειτουργήσει άμεσα, αλλά τουλάχιστον θα αλλάξει την ψυχολογία. Δηλαδή, αν για παράδειγμα λέγαμε ότι θα γίνει αεροδρόμιο αύριο και γινόταν η εξαγγελία ότι ξεκινάει, έμπαινε το μυστρί δηλαδή, και έλεγε ότι εδώ αύριο μπαίνει ο Θεμέλιος Λίθος και από εδώ και πέρα θα γίνει το αεροδρόμιο, την άλλη μέρα θα γινόντουσαν κάποιες επενδύσεις. Κάποιος γιατρός θα έφτιαχνε το σπίτι του, γιατί μετά από δύο χρόνια, όταν δεν τελείωνε το σπίτι του, θα μπορούσε να έρθει με το αεροπλάνο πλέον. Θα έρχεται δηλαδή Παρασκευή Σαββατοκύριακα. Θα μπορούσε να έχει, δηλαδή σήμερα ο χρόνος είναι χρήμα. Και οι πελάτες του Πάτμου είναι υψηλής τάσης και ο χρόνος τους είναι δύο φορές χρήμα. Ακούγεται ότι από τους επιχειρηματίες ότι η μείωση του τουριστικού ρεύματος φέτος πλησιάζει το 40%. Συμμερίζεστε την άποψη? Ναι, ναι, πιστεύω ότι εντάξει, εγώ επειδή το αντικείμενο μου είναι ένα είδος πολυτελείας, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η μείωση έχει ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια. Από αυτό που βλέπετε από την πύρα σας έξω. Ναι, ναι, εδώ και εγώ είμαι 35 χρόνια με τον τουρισμό και μπορώ να καταλάβω ότι πλέον αρχίζει και υπάρχει πρόβλημα λειτουργίας των επιχειρήσεων. Δηλαδή δεν είναι μόνο το 40% που ή το 30% που θα έχει ο καθένας ανάλογα με την επιχείρησή του. Είναι ότι η μείωση αυτή έχει έρθει μετά από άλλες μειώσεις σε άλλα έτη που ήταν πάλι μειωμένη. Και υπάρχουν και επιχειρήσεις οι οποίες έχουν μεγαλύτερη μείωση. Yeah. 40% μιλάμε σαν δηλαδή μείωση του προϊόντος με τα καράβια που έρχονται, με τα καταμαράνι, με οτιδήποτε άλλο. Βέβαια. Άρα στους τζίρους θα είναι πολύ μεγαλύτερη προφανώς. Βέβαια, ο τζίρος πλέον είναι δηλαδή σαν δραχμικά, δηλαδή ένα ευρώ δηλαδή, αν το παίρναμε αριθμητικά, η μείωση μπορεί να ξεπερνάει και το 50%. Δηλαδή μπορεί ας πούμε μια επιχείρηση να έχει μειώσει το ύψος του κόστους των πωλήσεων, δηλαδή αν κάποιος θα έπαιρνε στο εστιατόριο, αντί η μακαρονάδα έπαιρνε τσιπούρα ή αστακό, τώρα θα παίρνει η μακαρονάδα από μελέτα. Οπότε θα είναι πολύ δύσκολη και η επιβίωση των επιχειρήσεων. Βέβαια, είναι και ανάλογο και το κέρδος. Και των επιχειρηματιών βέβαια. Βέβαια. Ευχαριστούμε. Χριστόδουλος Γρίλης, ιδιοκτήτης τουριστικού σκάφου. Έτσι. Ναι. Για πέστε μας κύριε Γρίλη, τις εκτιμήσεις σας για την πορεία του τουρισμού φέτος στην Πάτμο. Κοιτάξτε να δείτε, η χρονιά ξεκίνησε με αισιοδοξία και όρεξη από όλους μας εδώ πέρα στο λιμάνι. Βέβαια, σύμφωνα με αυτά που ακούγαμε και που βλέπαμε, πιστεύαμε τα πράγματα ότι θα ήταν πολύ καλύτερα από την εικόνα που παρουσιάζει σήμερα η κίνηση εδώ πέρα στο λιμάνι. Από ό,τι βλέπετε και τα πρωινά που έρχεστε εδώ πέρα, η κίνηση είναι πολύ μειωμένη. Εγώ εδώ πέρα από τα στατιστικά που κρατάω, βλέπω ότι είμαστε 35 με 40% κάτω και δυστυχώς δεν έχουμε πάρει είδηση ότι σήμερα φτάσαμε 3 Αυγούστου. Αυτό. Τα περιθώρια έχουν στενέψει πλέον απειλητικά. Οι μέρες που μένουν είναι ελάχιστες για να μπορέσει να επανέλθει η κίνηση στα στάνταρ αυτά που υπολογίζαμε και πιστεύω ότι θα είναι δύσκολος ο χειμώνας που μας έρχεται, γιατί υπολογίζαμε τον Ιούλιο και τον Αύγουστο να δουλέψουμε για να μπορέσουμε να κατοχήσουμε μπράβο τις εκκρεμότητες του χειμώνα και τώρα έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα δυστυχώς δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει ο χειμώνας που μας έρχεται. Εσείς συνδέετε την Πάτμο με το Λιψό και τη Λέρο. Σωστά. Αντιμετωπίζουν και στα γειτονικά νησιά τα ίδια προβλήματα μείωσης? Και στους Λιψούς που πηγαίνουμε και στη Λέρο οι επαγγελματίες των νησιών είναι προβληματισμένοι.
είναι αγχωμένοι με την κατάσταση που επικρατεί και δεν βλέπουμε τις επόμενες μέρες, σύμφωνα με τα δρομολόγια που έχουμε από Πειραιά, να μπορέσει τουλάχιστον έστω για 20-25 μέρες να γεμίσει το νησί και να δουλέψουν όλοι οι επαγγελματίες. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτή η πτώση του τουρισμού? Κοιτάξτε να δείτε, επειδή ακούω νησιά εδώ τα γειτονικά, ας πούμε τα μεγάλα τα νησιά, η Κόκκι και η Ρόδο έχουν κίνηση, οι Κυκλάδες έχουν βέβαια κάποια μείωση, αλλά δεν υπάρχει το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε εμείς εδώ πέρα. Η μείωση είναι μεγάλη, θα έλεγα. Και εγώ προσωπικά πιστεύω ότι οφείλεται στα δρομολόγια και τη σύνδεση που έχουμε με τον Πειραιά και στις τιμές των εισιτηρίων. Επειδή αντιμετωπίζω και εγώ το ίδιο πρόβλημα εδώ πέρα, έρχεται ο κόσμος και πολλές φορές οι οικογένειες που έρχονται κάνουμε καλύτερες τιμές για να μπορέσει ο άλλος να κάνει μια εκδρομή και να ταξιδέψει μαζί μας. Πιστεύω ότι οι τιμές των εισιτηρίων, ειδικά για οικογένειες που έχουν και ένα αυτοκίνητο να έρθουν στην Πάτμο και κάποιες φορές πρέπει ο άλλος να πάρει μια καμπίνα για να μπορέσει να ταξιδέψει, γιατί όπως γνωρίζετε οι ώρες των βαποριών είναι τέτοιες που ο άλλος δεν μπορεί να ταξιδέψει χωρίς κρεβάτι. Πιστεύω ότι είναι αρνητικός παράγοντας το οποίο το αντιμετωπίζουμε και το βλέπουμε καθημερινά. Και αν δεν έχει Πάτμος σύνδεση κάθε μέρα με τον Πειραιά, είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο δηλαδή να μπορέσει κάποιος να έρθει στο νησί. Ένα Σαββατοκύριακο τώρα θέλει να έρθει ο άλλος και δεν υπάρχει δρομολόγιο την Παρασκευή να έρθει να κάνει το Σαββατοκύριακο και να φύγει. Είναι θέμα μόνο συγκοινωνίας ή και κάποιων άλλων παραγόντων εντός της Πάτμου, π.χ. φτηνό φαγητό, φτηνές μεταφορές ή οτιδήποτε άλλο? Κοιτάξτε να δείτε, πιστεύω οι τιμές των ξενοδοχείων είναι πολύ καλές, δηλαδή είναι μειωμένες συγκριτικά με προηγούμενα χρόνια. Τώρα όσο για το θέμα του φαγητού, πιστεύω ότι η Πάτμος είναι ένα νησί που ο άλλος μπορεί να φάει και φθηνά και ακριβά. Αυτή είναι η άποψη δική μου. Πιστεύετε ότι του χρόνου θα βελτιωθούν τα πράγματα ή θα χειροτερεύσουν? Κοιτάξτε, αν δεν κάνουμε κάτι τελειώνοντας το καλοκαίρι, να καθίσουν εδώ πέρα οι αρχές του νησιού και οι επαγγελματίες, να προβληματιστούμε από αυτή την εικόνα που βλέπουμε σήμερα και να ενεργήσουμε άμεσα, η εικόνα αυτή δεν θα αλλάξει. Πρέπει να προβληματιστούμε όλοι από την εικόνα που βλέπουμε σήμερα 3 Αυγούστου εδώ πέρα στο λιμάνι και γενικότερα στην πιάτσα του νησιού και να ξεκινήσουμε άμεσα ενέργειες για να μπορέσει να βελτιωθεί αυτή η κατάσταση. Αλλιώς θα υπάρχει πρόβλημα. Οπωσδήποτε. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Πόπη Κοτσάνη, υπάλληλος σε εστιατόριο, κεντρικό και καλό. Κυρία Κοτσάνη, για πέστε μας για την πτώση του τουρισμού που υπάρχει ή αν υπάρχει ή δεν υπάρχει στο εστιατόριό σας. Και βέβαια υπάρχει. Υπάρχει ένα γύρω 50%, μεγάλη διαφορά από τις προηγούμενες χρονιές. Πού οφείλεται κατά τη γνώμη σας? Στην οικονομική κρίση, στο πρόβλημα με τα πλοία, στα ακριβά εισιτήρια. Ο κόσμος εδώ πέρα πώς αντιμετωπίζει όλη αυτή την κρίση? Με πανικό. Τρέχουν υποχρεώσεις και δεν μπορεί να τα απεξέλθει ο κόσμος. Πιστεύετε... Η σεζόν σχεδόν έφυγε. Και ο χειμώνας θα είναι δύσκολος. Πολύ δύσκολος. Φέτος θα φανεί η κρίση στην Πάτμο. Η σεζόν η τουριστική πόσο κρατάει στην Πάτμο? Κράταγε γύρω στις 30 μέρες. Τώρα είμαστε στην καρδιά της σεζόν και είναι σαν να είναι Μάιος. Και ο Μάιος ήταν πολύ καλύτερος. Και νομίζω ότι αύριο είναι η τελευταία μέρα έτσι, του Αυγούστου, γιατί μετά από τις 15-20 θα αρχίσουν να φεύγουν. Και πες ότι φέρνει το καράβι αύριο 500 άτομα, το βράδυ άμα πας θα φύγουν 800. Άρα δεν υπάρχει, τίποτα. Πιστεύετε ότι η επόμενη χρονιά θα είναι καλύτερη ή χειρότερη? Λυπάμαι πολύ, αλλά πρέπει να είναι χειρότερη. Θα ήθελα να είναι πολύ καλύτερο, όπως αυτό θέλαμε. Υπάρχει κάποια ολιγορία από μέρους των τοπικών αρχών για να ξεπεραστεί το πρόβλημα? Ολιγορία υπάρχει από όλους τους, από το Δήμο, από τις αρχές, από τους που ενδιαφέρονται για τον τουρισμό, από όλους. Μήπως έχουν και λίγη ευθύνη και οι εμπλεκόμενοι με τον τουρισμό και μιλάμε οι επαγγελματίες όλοι κλπ? Οι επαγγελματίες είναι σωστοί. Οι άλλοι που κάνουν τους επαγγελματίες κατά καιρούς ανοίγουν διάφορα μαγαζιά χωρίς να έχουν άδειες, χωρίς να έχουν τα προσόντα και την πληρώνουν οι επαγγελματίες. Είναι όμως και πάρα πολλά μαγαζιά τα οποία υπάρχουν, έτσι. Πολλά τα μαγαζιά χωρίς να έχουν τις προϋποθέσεις που λέει ο νόμος όμως, φωλιές. Εσείς είστε ικανοποιημένοι με τη μέχρι τώρα, ας πούμε, κίνηση η οποία υπάρχει στο εστιατόριό σας? Όχι βέβαια. Τέτοια ώρα το μαγαζί ήταν γεμάτο.
Και τώρα είναι η ώρα 8 παρά και δεν έχουν καθίσει πέρα από 3 άτομα. Και να υποθέσει κάποιος ότι υπάρχουν πάρα πολλά έξοδα τα οποία τρέχουν. Έτσι. Βέβαια. Και το αφεντικό ζορίζεται και αυτός έχει υποχρεώσεις του και εμείς με τη σειρά μας υποχρεώσεις μας δεν μπορούμε να τις βγάλουμε. Και τι θα γίνουμε το χειμώνα. Μα κόψα και την ανεργία, όλα αυτά. Βέβαια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ κύριε Μελιάνε. Γιάννη Σταθηρά, επιχειρηματία που δραστηριοποιείται στην Πάτμο. Κύριε Σταθηρά, πέστε μας τις εντυπώσεις σας για τη φετινή πορεία του τουρισμού στην Πάτμο. Είμαστε στη χειρότερη χρονιά για τον τουρισμό στην Πάτμο. Παρότι μας υποσχέθηκαν 17 εκατομμύρια τουρίστες, είμαστε 50 με 60% κάτω. Είναι αμφίβολα αν θα μπορέσουμε να βγάλουμε τις υποχρεώσεις μας. Πολλά μαγαζιά θα κλείσουν και στην Πάτμο, η οποία υποφέρει και από το θέμα της συγκοινωνίας. Τα καράβια μας έχουν καταλήψει, έχουμε γίνει άγονη γραμμή, 3 δρομολόγια την εβδομάδα. Είναι αδύνατο να έρθει ο κόσμος. Η κατάσταση είναι τραγική. Νομίζω ότι ίσως είναι η χειρότερη χρονιά στα 30 χρόνια που ασχολούμαι με τον τουρισμό στην Πάτμο. Δεν έχουμε δει χειρότερη. Και το αποτέλεσμα θα είναι τον Οκτώβρη, που δεν θα μπορεί κανείς να πληρώσει ούτε τα νίκια του, ούτε τις υποχρεώσεις του, ούτε φόρους, οι οποίοι είναι αυξημένοι και νομίζω ότι δεν θα πάρει κανείς τίποτα. Υπάρχουν ευθύνες και στους τοπικούς παράγοντες. Πιστεύω ότι έπρεπε να έχουν γίνει κάποια πράγματα για να βοηθήσουν τον κόσμο να έρθει στην Πάτμο, αλλά δυστυχώς έχουμε μείνει πίσω και εκεί. Δεν προχωρεί κανένα έργο, είτε μικρό είτε μεγάλο. Έπρεπε να έχουν γίνει πολλά για τα κρουαζιερόπλια, τα οποία τα χάσαμε σχεδόν ολοκληρωτικά και η κατάσταση είναι πάρα πολύ άσχημη. Πιστεύετε ότι του χρόνου θα είναι καλύτερη ή χειρότερη χρονιά? Νομίζω ότι θα είναι ακόμα χειρότερα και δυστυχώς εμείς δεν θα είμαστε εδώ πλέον για να μπορέσουμε να το κρίνουμε αυτό. Γιατί δεν νομίζω να φτάσουμε του χρόνου. Θα κλείσουμε οι περισσότεροι γιατί τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και πρέπει να το καταλάβουν αυτό και οι πολιτικοί οι οποίοι ψάχνουν για χρήματα και δεν υπάρχει ευρώ στην τσέπη μας. Να δούμε τι θα κάνουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Γιάνκο Σιμαχίνη. Ναι. Γιάνκο Περιγράφη. Έτσι πάει μόνο με το μικρό, με την κόλλα.
τέλος πάντων.